Αυτό θέλω να ξέρω. Πώς σας λένε? Με έχετε τυφλούς. Αθανασία Καμζόλα. Για πες μας, πότε τελειώσατε? Τι εννοείται, σήμερα κατέθεσα μηχανογραφικό. Όλα καλά πήγαν. Είμαι πολύ ευχαριστημένη με το αποτέλεσμα μου και τα μόρια τα οποία έπιασα. Και δήλωση νομική Αθήνας. Για το Αριστοτέλειο? Για το Αριστοτέλειο τα καλύτερα. Βασίστηκα στις δυνάμεις μου και στη διδασκαλία και στις γνώσεις που μου παρήχε το σχολείο και είμαι περήφανη γιατί πέτυχα το στόχο. Ό,τι καλύτερο. Θα προτιμούσα καλύτερα όχι. Για πες μας, πώς σας λένε? Δεν θέλω ρε παιδιά. Για πες μας. Θα προτιμούσα όχι, δεν μπορώ να με τυφλάει και το φως. Κύριε Μουστόγιαννη, τι έχουμε σήμερα εδώ? Σήμερα, κύριε Στεφανή, έχουμε το δεύτερο θεσμοθετημένο πάρτι αποφύτων του σχολείου μας και μάλιστα είναι σε μια επαιτειακή στρογγυλή ημερομηνία. Έχουμε 10 χρόνια Αριστοτέλειο και είμαστε στην πολύ ευχάριστη θέση να υποδεχτούμε και έχουμε υποδεχτεί ήδη έως την ώρα που μιλάμε τους αποφύτους 10 χρόνων. Είναι πραγματικά μια συγκινητική στιγμή να βλέπεις τους πρώτους μαθητές που είναι ήδη επιστήμονες, επαγγελματίες, υπάλληλοι, επιχειρηματίες, τα παιδιά που σπουδάζουν ήδη, τα παιδιά που τελειώνουν και πραγματικά εμείς οι εκπαιδευτικοί του Αριστοτελείου νιώθουμε μια μεγάλη ικανοποίηση διότι έχουμε βοηθήσει αυτά τα παιδιά να βρουν έναν κορυφαίο δρόμο στην παιδιακή κοινωνία και όχι μόνο. Πόσα παιδιά έχουν αποφοιτήσει από την πρώτη μέρα, από την πρώτη χρονιά, δηλαδή μέχρι σήμερα? Ναι, είναι περίπου 550 άτομα αν θυμάμαι καλά και εμείς χαιρόμαστε διότι αυτά τα άτομα μας τιμούνται και μας τιμούν με την παρουσία τους και πάντοτε πιστεύω ότι ένας τέτοιος δεσμός μεταξύ δασκάλων και μαθητών είναι ιστορικός δεσμός, δείχνει θα λέγαμε και τη συναισθηματική πλευρά αλλά πάνω απ' όλα την κοινωνική πλευρά. Διότι εμείς ως εκπαιδευτικοί βοηθήσαμε στο λίγο αυτά τα παιδιά να βρουν ένα καλό δρόμο στην κοινωνία. Πώς πήγε οι φετινές εξετάσεις, πώς πήγε το σχολείο? Και οι φετινές εξετάσεις για μας ήταν πολύ καλές, διότι οι περισσότεροι μαθητές μας, γύρω στις 80, έχουν γράψει βαθμούς που είναι προσβάσιμοι στα πανεπιστήμια. Έχουμε μαθητές που έχουν γράψει από 19.500 μονάδες και 17-18.000 που είναι μέσα στις κορυφαίες μονάδες που μπαίνουν σε πολύ καλές σχολές όλων των κατευθύνσεων. Προφέσορα, οι εγγραφές πότε ξεκινάνε? Οι εγγραφές σε εμάς είναι πάντοτε, έχουν γίνει ήδη αρκετές εγγραφές και βέβαια και με το ξεκίνημα του νέου σχολικού έτους, την πρώτο δεκαήμερο του Σεπτέμβρη μπορούν να γραφτούν και άλλοι που έχουν ήδη επιλέξει το σχολείο μας για να συνεχίσουν τη φοιτησή τους. Κύριε Μαθιόπουλο, σήμερα τι έχουμε στο Αριστοτέλειο εδώ? Σήμερα γιορτάζουμε τα 10 χρόνια του Αριστοτελείου και ταυτόχρονα είναι ο δεύτερος χορός των αποφύτων. Έχουμε καθιερώσει από πέρσι να μαζεύουμε όλους τους απόφοιτους οι οποίοι φέτος έχουν φτάσει στους 600 και να γιορτάζουμε μαζί τους για το Αριστοτέλειο. Είναι μεγάλη μας χαρά να βλέπουμε αυτά τα παιδιά οι οποίοι έχουν βγει ήδη οι πρώτοι μαθητές μας στην κοινωνία και είναι ενεργοί πολίτες.
Πες μας κάτι άλλο. Οι περισσότεροι από αυτούς δηλαδή είναι δάσκαλοι. Οι περισσότεροι είναι γιατροί, δικηγόροι. Τι να σας αναφέρω, την κυρία Καρπούζη που είναι δικηγόρος, την κυρία... πολλά ονόματα τα οποία τώρα δεν τα θυμάμαι λόγω της έντασης. Είναι δικηγόροι, γιατροί, ο κύριος Πέπας δουλεύει στην τράπεζα, την Πειραιώς, είναι ενεργοί πολίτες. Φέτος πώς πήγατε με τις συντάσεις? Φέτος όπως και κάθε χρόνο είχαμε μεγάλες επιτυχίες, είχαμε πάνω από 88% στα επιτυχία και οι περισσότεροι από αυτούς περνάνε στα ΙΕ. Να φανταστείτε στους 80 ή 45, το 60% έχει γράψει πάνω από 16.000 μόρια. Εντάξει, λόγω της οικονομικής κρίσης υπάρχει κάποιο πρόβλημα στις εισαγωγικές τάξεις, οι οποίοι πιστεύω εγώ ότι θα καθυστερούν να εγγραφούν στο σχολείο. Πιστεύω ότι και εμάς θα μας επηρεάσει όλη η κατάσταση περίπου στο 5%. Εμείς σαν Αριστοτέλειο και γενικά σαν σύνδεσμος όλων των ιδιωτικών σχολείων έχουμε πάρει απόφαση, είμαι αντιπρόεδρος στο σύνδεσμο των ιδιωτικών σχολείων, έχουμε πάρει απόφαση για πάγωμα των τιμών και οι γονείς ό,τι πληρώνανε πέρσι πληρώνουν και φέτος, συναισθανόμενοι την οικονομική κατάσταση που περνάει κάθε οικογένεια.